Τι έλεγε ο Άγιος Πορφύριος για το κάπνισμα? Σταματήστε το τσιγάρο αμέσως. Σε κάποιο καπνιστή είχε πει κάποτε: το τσιγάρο δεν κάνει καλό πουθενά. Αντίθετα, φέρνει καρκίνους και άλλες αρρώστιες. Σταματήστε το αμέσως. Πώς να σταματήσω το κάπνισμα? Δοκίμασα πολλές φορές, μα δεν τα κατάφερα. Κάθε φορά που σου έρχεται η επιθυμία να καπνίσεις, να λες το Κύριε ελέησόν με. Η προσευχή στο Χριστό είναι η λύση στο κάθε πρόβλημά μας. Βλέπεις ότι και αυτός ακόμη ο παπαγάλος, αυτό το όμορφο πουλί που έχω εδώ, στο δωμάτιό μου, έμαθε να λέει το Κύριε ελέησόν με. Ο αγώνας για τον αγιασμό πρέπει να αρχίσει με το κόψιμο του τσιγάρου. Είχα φτάσει ένα πρωινό με τη συντροφιά μου στην αυλή του γέροντα. Σε κάποια απόσταση διέκρινα ένα γνωστό μου, αρκετά ζηλωτή και αυστηρό χριστιανό. Τον πλησίασα και χάρηκε που με είδε ξαφνικά μπροστά του. Είπαμε διάφορα για τον γέροντα. Οπότε κάποια στιγμή τον ακούω να μου λέει: έρχονται και κάτι άνθρωποι στο γέροντα τελείως άσχετοι και τον ταλαιπωρούν αδίκως. Να, κοίταξε εκεί, εκείνη την κυρία, η οποία καπνίζει χωρίς ντροπή. Απορώ πως τη δέχεται ο γέροντας. Εγώ δαγκώθηκα. Η κυρία ήταν της συντροφιάς μου και ο γνωστός μου το αγνοούσε αυτό. Προτίμησα να σιωπήσω για να μην τον φέρω σε δύσκολη θέση. Δεν σιώπησε όμως ο γέροντας. Όταν ήρθε η σειρά του και μπήκε πριν από μένα στο κελί του, οι πρώτες λέξεις που άκουσα από το στόμα του ήταν: ξέρεις, εγώ δεν είμαι αυστηρός όπως εσύ. Η κυρία, όταν βγήκε από το κελί του γέροντα, μας απεκάλυψε ό,τι της είπε, ανακεφαλαιώνοντας τις συμβουλές του. Ο αγώνας για τον αγιασμό σου πρέπει να αρχίσει με το κόψιμο του τσιγάρου. Ο γέροντας βρήκε κατάλληλο φάρμακο και για τους δύο, επικρίνοντα και επικρινόμενοι. Σε ένα συνέδριο που θα γινόταν στο εξωτερικό, μεταξύ Καθολικών και Ορθοδόξων για την ημέρα συνεορτασμού του Πάσχα, ένα παιδί του ζήτησε την ευχή του για το τι θέση θα έπρεπε να κρατήσει. Τότε ο παππούλης του είπε: εσείς θα κρατήσετε και θα ακολουθήσετε την ορθόδοξη θέση. Αν τώρα αυτοί θέλουν να έρθουν μαζί μας, ούτε μπορούμε, αλλά ούτε και πρέπει να τους εμποδίσουμε να έρθουν. Ονομάζομαι Δέσποινα Συγγελία και είμαι από την Κομοτηνή. Θα σας διηγηθώ πως βίωσα το θαύμα του Αγίου Πορφύριου και πως οι άνθρωποι που δεν το γνώρισαν πίστεψαν πραγματικά. Είμαι ένας άνθρωπος που παλεύω πραγματικά για το ψωμί μου, όπως οι περισσότεροι άλλωστε, αλλά που δεν χάνω ποτέ την πίστη μου. Έτσι προσεύχομαι και πάντα λέω μονολογώντας: ο Θεός δεν θα με καταλήψει. Έτσι λοιπόν, όταν βγήκε η προκήρυξη για 8μηνη σύμβαση στην καθαριότητα του Δήμου Κομοτηνής, έκανα τα χαρτιά μου και μετά από λίγο καιρό προσβλήθηκα ως συνοδός απορριμματοφόρου. Ήμουν πολύ χαρούμενη και πάντα πριν ξεκινήσουμε για δουλειά πρωί-πρωί, σταύρωνα τους συναδέλφους με το λαδάκι του Αγίου Πορφυρίου. Οι μήνες περνούσαν και εγώ άρχισα να ανησυχώ για τη δουλειά μου. Σκεφτόμουν αν η 8μηνη σύμβαση τελείωνε και τι θα έκανα. Έτσι σκέφτηκα ότι καλό θα ήταν να παίρναμε κι εμείς εξάμηνη παράταση και να μέναμε στη δουλειά λίγο παραπάνω, όπως οι προηγούμενοι συμβασιούχοι. Προσευχόμουν συνέχεια για αυτό στον Άγιο Πορφύριο και τον παρακαλούσα. Τις ανησυχίες μου αυτές τις μοιραζόμουν και με τον πνευματικό μου πατέρα Ιωάννη, τον οποίο επισκεπτόμουν κάθε Τετάρτη στις συνάξεις που έκανε για να ακούσει το κήρυγμά του. Να προσεύχεστε για την ηγεσία του κράτους, για όλους, για να πάμε μπροστά, έλεγε ο πατέρας Ιωάννης στις συνάξεις αυτές. Και με έβαλε σε σκέψεις. Ίσως δεν προσεύχομαι σωστά, σκέφτηκα. Εγώ μόνο για τους συμβασιούχους του Δήμου Κομοτηνής προσεύχομαι. Ίσως πρέπει να προσεύχομαι για τους συμβασιούχους όλων των Δήμων. Έτσι λοιπόν και έκανα. Αυτό έλεγε άλλωστε πίσω από την εικονίτσα του Αγίου Πορφυρίου. Δεν μπορείς να σωθείς μόνος σου, εάν δεν σωθούν και οι άλλοι. Είναι λάθος για οποιονδήποτε προσεύχεται για τον εαυτό του για να σωθεί ο ίδιος. Τους άλλους πρέπει να αγαπούμε, τον κόσμο. Να μην χαθεί κανείς δηλαδή. Αυτό έχει αξία. Αποφάσισα λοιπόν να ενώσω την προσευχή μου μαζί με την προσευχή των συναδέλφων μου. Τους ευχαρίστησα λοιπόν και τους είπα πως για να καταφέρουμε κάτι κι εμείς με τη δουλειά μας, πρέπει να νηστέψουμε και να προσευχηθούμε 3 μέρες. Όσοι με πίστεψαν το έκαναν. Μαζί τους και εγώ με πίστη, με ταπείνωση αλλά και πολύ κλάμα. Κάθε βράδυ στο σπίτι μου μετά τις 12 για 3 μέρες προσευχόμουν τον γονατιστή μπροστά στην εικόνα του Αγίου Πορφυρίου, ανάβοντας και ένα κερί από τα Ιεροσόλυμα, το οποίο μου είχαν φέρει κάποιοι συγγενείς μου. Την 4η μέρα βλέπω στον ύπνο μου τον γέροντα Πορφύριο, ο οποίος κατέβαινε τα σκαλιά ενός ξοκλησιού που ήταν κρυμμένο σε ένα λόφο με ένα σκουφί στο κεφάλι του. Έλαμπε τόσο πολύ το πρόσωπό του, λες και πίσω του είχε κρυφτεί ο ήλιος. Μου χαμογελούσε και κατευθυνόταν προς το μέρος μου. Συναντηθήκαμε στη σκάλα και αφού ανέβηκα εγώ 2-3 σκαλιά, με χτύπησε 3 φορές την πλάτη και μου είπε: κάτι θα κάνω και για σας. Μην το αποκαλύψω όμως όλους, μέχρι να γίνει η δουλειά σας. Πιο κάτω από το ξοκλήσι υπήρχε μια πηγή με τρεχούμενο νερό.
Εκεί δίπλα βρισκόταν η γερόντισσα Άννα μαζί με μια συνάδελφό μου και φίλη, την Ελένη, στην οποία έδωσε θυμιά μου και καρβουνάκια. Ξαφνικά στα χέρια μου, δεν θυμάμαι πώς, βρέθηκαν 2 ημερολόγια. Ένα λαμπερό καινούριο και ένα παλιό, νιωτισμένο και λασπωμένο, το οποίο έγραφε πάνω του Μάρτιος. Όταν ξύπνησα, σκέφτηκα να πω σε μερικούς συναδέλφους μου το όνειρό μου και να κάνουμε ένα τάμα στο γέροντα Πορφύριο. Αυτοί που πίστεψαν πραγματικά και συμμετείχαν στο τάμα ήταν ο Μαμαλίκας Θεόδωρος, ο Κίνας Δημήτριος, ο Τσακαλίδης Πρόδρομος, η Σενγέλια Δέσποινα, ο Ισακίδης Δημήτριος, η Ιβανίδου Μαρίνα, η Κοσλεκίδου Ελένη, η Αλεξοπούλου Χριστίνα και η Σιδροπούλου Σοφία. Συμπαραστάτης στις προσευχές μας είχαμε τη γερόντισσα Άννα, η οποία έκανε αρτοκλασία για μας στο ησυχαστήριο του Αγίου Πορφυρίου στο Γέρακα Ξάνθης. Μας έδωσε κεριά μετά την αρτοκλασία, τα οποία ο καθένας πήρε σπίτι του, τα έκαψε και προσευχήθηκε μόνος του. Μετά από λίγο καιρό, ενώ μας είπαν ότι θα πάρουμε παράταση, τελικά εξαιτίας ενός καινούριου νόμου που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβέρνησης για 8 μέρες, χάσαμε την παράταση αυτή. Το πολύ να παίρναμε μόνο δίμηνη παράταση. Αυτό μας ενημέρωσε ο προϊστάμενός μας, Σεργιάννης Νικόλαος. Εγώ όμως όταν το άκουσα δεν πτωήθηκα. Έχοντας πίστη και καθοδήγηση από τον πνευματικό μου, πατέρα Ιωάννη, ο οποίος πάντα μου έλεγε ότι μπορεί να σας απολύσουν, αλλά θα σας ξαναπάρουν για 8μηνη σύμβαση. Ο Άγιος θα κάνει το θαύμα του, έλεγα σε όλους. Θα δείτε ότι θα παραμείνουμε. Ο γέροντας Πορφύριος θα κάνει το θαύμα του. Και τελικά επιβεβαιώθηκα. Την πρώτη τελευταία μέρα πριν απολυθούμε, στις 29 Ιουνίου, βγήκε καινούριος νόμος στην εφημερίδα της κυβέρνησης, ο οποίος έλεγε: όλοι οι συμβασιούχοι θα ξαναπροσβληθούν όταν πάρουν την απόλυσή τους για άλλο 1 εκτάμηνο, έως τις 31 Μαρτίου. Λοιπόν, αν δεν είναι αυτό το θαύμα, τότε τι είναι για μένα? Ο Άγιος Πορφύριος έκανε το θαύμα του, όπως ακριβώς το είδα στο όνειρό μου, με το ημερολόγιο να δείχνει το μήνα Μάρτιο. Όταν στις 21 Ιουλίου του 2017 πήγαμε να υπογράψουμε την καινούργια σύμβαση, ο προϊστάμενός μας αποκάλυψε μπροστά σε όλους ότι πίστεψε πραγματικά. Να πείτε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Δέσποινα, στη γερόντισσα Άννα, στον πνευματικό της πατέρα Ιωάννη και φυσικά στον Άγιο Πορφύριο που έκανε το θαύμα του. Ένας αδελφός γύρισε μία μέρα από την εκκλησία στο σπίτι του και αφού μπήκε μέσα, είπε με το μυαλό του όταν είδε τη γυναίκα και τα παιδιά του που δεν είχαν εκκλησιαστεί: κοίτα να δεις, Κυριακή σήμερα και δεν πήγαν στην εκκλησία να ευλογηθούν. Τι να τους πω τώρα? Και στεναχωρήθηκε πολύ για αυτή τους την παράληψη. Όταν μετά από μερικές μέρες συνάντησε τον παππούλη, χωρίς να του πει γι' αυτό τίποτα, αλλά για κάτι άλλα αμαρτήματά του, του λέει ο γέροντας: καλά για αυτά που μου είπες, αλλά άκου να σου πω, αυτό που έκανες την Κυριακή να μην το ξανακάνεις. Ποιο παππούλη μου? Τον ρώτησε ο αδελφός. Να μπαίνεις μέσα στο σπίτι σου και επειδή δεν πήγαν οι δικοί σου στην εκκλησία, να γανακτείς, να νευριάζεις και να στεναχωριέσαι. Όπως θα έρχεσαι από την εκκλησία με την ευλογία που έχεις πάρει από εκεί και θα βλέπεις αυτά τα πράγματα, να λες ήρεμα μέσα σου: Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, και να ειρηνεύεις συνέχεια. Γιατί αλλιώς με τη στεναχωρία που έχεις, σου στρίβεται το έντερο και σου πονάει η κοιλιά σου εκεί χαμηλά. Δεν σου πονάει εκεί χαμηλά? Ναι, παππούλη, μου πονάει, το απάντησε ο αδελφός. Και του ζήτησε στη συνέχεια να τον συγχωρήσει. Μία μέρα που βρισκόμουν στο κελί του και κουβεντιάζαμε, άκουγα να ηχεί διαρκώς το τηλέφωνο, χωρίς ο γέροντας να σηκώνει το ακουστικό. Κάποια στιγμή όμως μου είπε: σε παρακαλώ, σήκωσέ το και ρώτησε ποιος είναι και τι θέλει. Ήταν μια κυρία που λες, από κάποια πόλη της Βορείου Ελλάδος και έλεγε πως ήταν ανάγκη να μιλήσει στο γέροντα. Εκείνος απάντησε: πες της, δεν μπορώ τώρα. Έχω πολύ κόσμο που περιμένει. Ας πάρει το βράδυ. Εγώ κατευθείαν το διαβίβασα. Η κυρία παρακάλεσε να πω στο γέροντα ότι τον παρακαλεί πολύ να προσευχηθεί για ένα σοβαρό και επίγον οικογενειακό της πρόβλημα. Όταν το άκουσε ο γέροντας, μου είπε να τη διαβεβαιώσω ότι προσεύχεται. Εκείνη επανέλαβε το επίγον του προβλήματος. Τότε ο γέροντας μου λέει: δώσε μου το τηλέφωνο. Και ανοίγοντας τη συσκευή έτσι που να ακούω το διάλογο, της είπε: Εύρε ευλογημένη, γιατί είσαι ανυπόμονη, αφού σου είπα ότι προσεύχομαι? Νομίζεις ότι χρειάζεται να σε ακούσω για να μάθω το πρόβλημά σου? Δεν είναι αυτό και αυτό. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι μόνο με σένα. Είναι και με τον άντρα σου που του συμβαίνει αυτό. Αλλά και με το πρώτο σου παιδί και με το δεύτερο, που του συμβαίνουν αυτά και αυτά. Δεν είναι έτσι όπως το λέω? Και η κυρία έκπληκτη του απαντούσε: έτσι είναι ακριβώς όπως μου τα λες, γέροντα. Και ο γέροντας της απάντησε: αφού είναι έτσι, κάνε προσευχή. Κάνε αυτά που μας λέει ο Χριστός. Θα προσεύχομαι κι εγώ και μην έχεις αγωνία. Τα προβλήματά σου θα πάνε καλά. Η κυρία δεν έβρισκε λόγια να τον ευχαριστήσει. Ο γέροντας, αφού της έδωσε και άλλες συμβουλές, την ευλόγησε,
Έκλεισε το τηλέφωνο και στράφηκε σε μένα που τον κοίταζα εμβρόντιτος. Το άκουσες? Τι θαύμα ήταν αυτό! Τι μεγάλο και τι καλό Θεό που έχουμε! Εγώ εδώ, εκείνη μια άγνωστη εκεί μακριά. Και ο Θεός έδειξε καθαρά σε μένα τον αμαρτωλό τα προβλήματα τα δικά της, του ανδρό της αλλά και των παιδιών της. Τι μεγάλο Θεό που έχουμε!